καθόλου άλλους τους υπόλοιπους. Αυτό χθες δεν ήταν νίκη. Παναγιώτη Καράτζαλη, καλώς ήρθες, ήταν θρίαμβος. Ναι, ήταν μεγάλη νίκη. 4 γκολ. Ναι, Και μπήκε άνετα στους 8. Και εντυπωσιακή απόδοση από τον Ολυμπιακό. Εδώ είναι τα πλάνα από το μάτς, εντυπωσιακή απόδοση κόπη. Και εδώ είναι το πρώτο γκολ εντυπωσιακό από τον Λούα Λούα. Ένα εντυπωσιακό βολέα από τον Αφρικανό παίκτη του Ολυμπιακού και ένα γρήγορο γκολ το οποίο ήταν και καθοριστικό θα λέγαμε γιατί μπήκε μόλις στο 6ο λεπτό. Και έδωσε προβάδισμα. Εδώ είναι οι πανηγυρισμοί από τον Λούα Λούα και εδώ το replay, ένα βολέ πάνω στην κίνηση. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα ο Γκαλίνοβιτς, ο τερματοφύλακας του Παναθηναϊκού. Εδώ είναι μια φάση η οποία ήταν πολύ σημαντική. Καθώς το μάτι ήταν 1-0, ο Σαρκεγγίδης δεν μπορεί να νικήσει τον Νικοπολίδη. Πολύ καλή απόκρουση εδώ από τον τερματοφύλακα του Ολυμπιακού. Για να δούμε και τα υπόλοιπα γκολ τώρα στις οθόνες μας. Εδώ είναι άλλες φάσεις από το μάτς. Ευκαιρίες που είχε ο Παναθηναϊκός και πάλι να αναγκάστηκε να μπλοκάρει ο Νικοπολίδης. Και εδώ νομίζω πρέπει να είναι το γκολ του Ολυμπιακού, για να δούμε. Ήταν ένα εντυπωσιακό παιχνίδι πρέπει να πούμε, με πολλές φάσεις. Εδώ 4 ονόματα λοιπόν ξεχώρισαν. Εδώ το δεύτερο γκολ που παίρνει. Το Ρωσίδης το βάζει το δεύτερο τον γκολ. Πού το βρίσκεις? Το Ρωσίδης, τι θα ανελαφοράει το νούμερο? Άψογη. Βοηθήστε με λίγο το νούμερο. 35. Το Ρωσίδης. Λοιπόν, Λούα Λούα, το Ρωσίδης, Κοβάσεβιτς και Νιούνιες ήταν οι 4. Και το καλύτερο γκολ ήταν το τέταρτο του Νιούνιες. Εδώ είναι το δεύτερο από τον Ρωσίδη. Παρασύρει την μπάλα μέσα στα δίχτυα του Γκαλίνοβιτς, ο τερματοφύλακας του Παναθηναϊκού από πλάγια ο Ρωσίδης. Δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά ο άνθρωπος. Και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Εδώ είναι το 3-0 πόπι από τον Κοβάσεβιτς. Λάθος από τον αμυντικό του Παναθηναϊκού. Το 9. Εδώ είναι το λάθος από τον Βάσκο αμυντικό του Παναθηναϊκού, το Σαριέγγι, και ο Κοβάσεβιτς πλασάρει άνετα. Εντυπωσιακή επέμβαση εδώ από τον Γκαλίνοβιτς. Ο Κοβάσεβιτς δεν το συγχώρεσε το λάθος. Όχι, δεν συγχωρεί λάθη. Δεν το συγχωρεί το λάθος. Είναι παίκτης που δεν συγχωρεί εύκολα τα λάθη του Κοβάσεβιτς. Πρέπει να σου πω ότι ακούω από το πρωί και στα ραδιόφωνα αλλά και σε συζητήσεις που γίνονταν ότι... Εδώ είναι το καλύτερο γκολ εδώ από το 4-0. Αυτό ήταν απίστευτο γκολ. Τι πήγες να μου πεις? Ότι ακόμη και οι Παναθηναϊκοί σέβονται τη νίκη αυτή. Ήταν θρίαμβος και ήταν πολύ καλός Ολυμπιακός. Πολύ καλός. Εδώ το γκολ είναι εντυπωσιακό από έναν καλό παίκτη πρέπει να πούμε, τον οποίο δεν έχουν προσέξει πάρα πολύ. Αυτό ήταν πολύ ωραίο γκολ. Είναι το καλύτερο εντυπωσιακό γκολ από τον Νούνιες, νεαρός Αργεντινός. Το 4-0 από τον Νούνιες. Μεγάλη νίκη του Ολυμπιακού, μεγάλη πρόκριση στους 8.